Σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία για παραμορφώσιμα αντικείμενα που μας δίνει το Open Simulator, το Flexible Path δηλαδή, για να κατασκευάσουμε μια σημαία. Αρχικά κατασκευάζουμε ένα box σε ένα ορθογώνιο παραλληλεπίπεδο διαστάσεων 1x001x1,5. Η σημαία μας αρχικά θα είναι κάθετη και επιλέγουμε το Flexible Path. Τώρα η σημαία μας έχει γίνει παραμορφώσιμη, το κουτί μας μάλλον για την ακρίβεια, διότι όπως μπορείτε να δείτε όταν το μετατοπίζουμε αλλάζει το σχήμα του. Το περιστρέφουμε κατά 90 μοίρες στον άξονα ψ, έτσι ώστε να αποκτήσει την θέση που θα είχε μια σημαία αντίστοιχα, και κάνουμε ορισμένες διορθώσεις στις τιμές του. Τροποποιούμε το wind έτσι ώστε να δέχεται την επίδραση του αέρα και τις τιμές του drag και του tension, οι οποίες ρυθμίζουν πόσο αργή ή γρήγορη θα είναι η κίνησή του και πόσο μικρή ή μεγάλη θα είναι η αντίδρασή του στις εξωτερικές δυνάμεις. Παρατηρούμε την συμπεριφορά της σημαίας μας κατά τη μετακίνησή της. Στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε έναν κύλινδρο, ο οποίος θα είναι το κοντάρι της σημαίας μας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία εξερεύνησης για να κάνουμε καλύτερη τοποθέτηση του κονταριού μας, αφού πρώτα του δώσουμε κατάλληλες διαστάσεις. Και το τελευταίο μας βήμα είναι η αλλαγή της υφής της σημαίας μας, έτσι ώστε να δώσουμε στη σημαία μας το έμβλημα που θέλουμε. Χρησιμοποιούμε κάποια από τα textures τα οποία έχουμε ανεβάσει. Παρατηρούμε ότι η εικόνα μας δεν τοποθετήθηκε σωστά στη σημαία, οπότε μπορούμε να κάνουμε περιστροφή της υφής μέσα από τον ειδικό διάλογο που υπάρχει για την επεξεργασία της τοποθέτησης των υφών, έτσι ώστε να την τοποθετήσουμε σωστά. Τώρα η σημαία μας είναι έτοιμη.